Το Πάσχα πλησιάζει και όλοι θέλουμε να γεμίσουμε το χώρο μας με χρώμα και όμορφα διακοσμητικά. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε πασχαλινά αυγά με την τεχνική του ντεκουπάζ, εύκολα και γρήγορα. Γεια σου, είμαι η Γιώτα και βλέπεις Do It Yourself and Crafts by Mariletta's Creations, το κανάλι που σε βοηθάει να κάνεις τις δικές σου υπέροχες δημιουργίες και σου μαθαίνει τεχνικές βήμα-βήμα. Αν μόλις ανακάλυψες το κανάλι μας, μην ξεχάσεις να πατήσεις εγγραφή και κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνεις τα νέα επεισόδια. Έτοιμοι? Πάμε να ξεκινήσουμε!
έτοιμα τα πασχαλινά αυγά μας. Εγώ σου έδειξα 2 σχέδια, εσύ όμως μπορείς να βάλεις τη φαντασία σου και να χρησιμοποιήσεις όποιο χρώμα και σχέδιο σου αρέσει. Δείξε μου κάτω στα σχόλια αν θες και εσύ να φτιάξεις τα δικά σου πασχαλινά αυγά και αν σου άρεσε το βίντεο πάτα like και μοιράσου το με τους φίλους σου. Και μην ξεχνάς να τολμάς και να πειραματίζεσαι, γιατί η δημιουργικότητα δεν τελειώνει ποτέ. Εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο επεισόδιο, μέχρι τότε να είσαι πολύ καλά. Γεια σου!